Η Αλκή με τερματοφύλακα τον Χρυσοστόμο. Τζέλσον μπροστινή παλιά από το Σίλι, δεν φτάνει μπάλα στον Φούμο. Παρασταθούν τις δικής τους ομάδες. Φιγκουιρέδο πήγε να περάσει. Κεϊτά περίμενε. Καλή πάσα τώρα. Η Αλκή με τον Παλάν. Είναι μόνος ο Ηλία, κάνει κεφαλιά, γκολ. 1-0. Κάθετη πάσα από τον Πιάνο στο Τζέλσον. Παλιά μέσα για τον Παλάν. Πιάνο. Καλή παλιά για τον Σίλι. Έκανε φάουλο ο Ούγγρος στον Δημήτρη. Πίσω από την μπάλα ο Πιάνο. Είναι στον Κέιτα. 4. Το τελευταίο του, το τρίτο Δημήτρη. Περνά από το Φούμο. Περιμένει ο Παλάν, είναι πολύ καλή παλιά. Για να δούμε θα προλάβει ο Ρουμάνος. Δεν έχει προβισμένο ζέσταμα. Σίλι. Βρίσκει τον Τζέλσον μέσα στην περιοχή. Τζέλσον, το σουτ πάνω στο σώμα του Δούχη. Δημήτρη, γίνεται λάθος. Ο Λόγκρας πέσει πάρα πολύ. Θήμιος Παναγιώτου. Και Πιάνο, μεγάλη παλιά, καλή φαίνεται. Ο Δημήτρη πρόλαβε τον Φούμο και στέλνει την μπάλα εδώ. Στον Σίλι. Εριστέρησης, όπως είδαμε το Τρίφωνος να... Ρούγκα στον Δημήτρη. Στη γραμμή εκείνη ο Μπαλάν, αλλά πιο κοντά ο Φιγκουιρέδο. Σηκώνει ψηλά το πόδι και κάνει φάουλο ο Δημήτρη. Εξεπικίνδυνα. Είναι η προσοχή του στο παιχνίδι. Να προστατεύσουν, να διατηρήσουν